Η δράση η οποία γίνεται στο σπιτάκι εδώ της Ονειρούπολης, στο κέντρο διαβίου μάθησης, λέγεται «Πάρε, δώσε». Έχει σκοπό την ανταλλαγή, είναι ένα ανταλλακτήριο παζάρι, το οποίο τα παιδιά φέρνουν παλιά παιχνίδια και βιβλία, τα οποία δεν χρειάζονται, τα οποία βέβαια είναι σε καλή κατάσταση και μπορούν να τα ανταλλάξουν με κάποιο άλλο, το οποίο έχουμε εδώ πέρα. Έχει γίνει ήδη αυτή, να το πω, η αποδοχή από το μικρό και το μεγαλύτερο κοινό. Έχουν έρθει, έχουν φέρει βιβλία. Μέχρι στιγμής, επειδή είναι η πρώτη ημέρα δράσης, έχουμε φέρει εμείς κάποια, τα πρωινά γίνεται ενημέρωση, κυρίως με παιδιά των σχολείων. Από εδώ και βέβαια η ανταλλαγή θα γίνεται απογευματινές ώρες. Οι ημέρες είναι σήμερα Δευτέρα και αύριο Τρίτη 10 με 1 το πρωί και η ανταλλαγή γίνεται από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ. Οι ημέρες είναι Δευτέρα και Τρίτη, σήμερα και αύριο, και το ερχόμενο Σαββατοκύριακο, μέρες 10 με 2 το μεσημέρι το Σαββατοκύριακο και 5 με 9 το βράδυ. Περιμένουμε να έρθουν τα παιδιά μαζί με τους γονείς τους, φέρνοντας μαζί τους ένα βιβλίο το οποίο δεν χρειάζονται πλέον ή ένα παιχνίδι για να το ανταλλάξουν με κάποιο άλλο, έτσι ώστε να πάρουν και να δώσουν χαρά σε κάποιο άλλο παιδί το οποίο το χρειάζεται.